άκουσα ότι σε αυτή την τράπεζα έχει πολλά διαμάντια και αυτός δεν έχει μπράβους. Βλέπω κάποιον εκεί. Πάμε να τα πάρουμε. Έχω τα διαμάντια. Τώρα διγύρια. Τώρα. Άφησα τα διαμάντια. Άφησα τα διαμάντια. Όχι ρε. Να πεθάνετε. Όχι τώρα. Όχι. Δώσ' μου φαΐ. Δεν έχω. Βγαίνει έξω. Πρόσεχε. Να φύγετε. Να μην σας ξαναδώ. Πήρε 26 διαμάντια. Πόσα διαμάντια μου έμεινε. Πάρε. Μπορεί να μου έμεινε πολύ λίγα. Είσαι αδύναμος πια. Όχι. Δεν είμαι. Θα δω. Να μην σας ξαναδώ. Θες να γίνεις στην ομάδα μας? Ναι. Απλώς άφησε με. Πώς το έκανες αυτό? Αφήστε με σας παρακαλώ. Πώς το έκανες είπα? Σας παρακαλώ. Τέλος πάντων. Θες να γίνεις ομάδα? Ναι, θέλω. Απλώς αφήστε με. Έχω οικογένεια. Ωραία.